Είμαστε στα Τριζόνια και τώρα θα ξεκινήσουμε μια κρουαζιέρα για τις πίσω παραλίες των Τριζωνίων. Ποιες είστε? Κατερίνα. Κοντινή. Και τι μου είστε εμένα? Ανιψιές. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Καλημέρα και από μένα. Σήμερα θα κάνουμε μια φανταστική κρουαζιέρα με το Dream Cruise. Εγώ με τη Φωτεινή και την Κατερίνα θα είμαστε οι ξεναγοί σας. Πάμε! Γεια σου καπετάνιο! Εδώ είμαι με τον ανιψιό το Φώτη. Φωτάρας Παρασκευάς, έχει κανάλι, μπορείτε να πάτε να του κάνετε μια εγγραφή. Ένα βίντεο έχεις, αλλά θα κάνεις κι άλλα, έτσι. Έχει κάνει το πρώτο του βίντεο και το έχει κάνει και viral, έχει φτάσει πάνω από 130.000 προβολές με μόνο ένα βίντεο. Και έχει φτάσει κοντά, 500 συνδρομητές. Ωραίος. Για πες εδώ τίποτα. Τίποτα. Και αυτό τσοπολεύουμε πάλι. Κανένα. Για πείτε, με βλέπετε. Μισό λεπτάκι. Έτσι και έτσι. Χωρίς τα γυαλιά σου βλέπω. Για πείτε, με βλέπετε στο κανάλι μου. Ναι, εννοείται. Οι αγαπημένοι σας YouTubers ποιοι είναι? Εσύ. Άλλο μου λέγατε χθες. Όχι, και αυτό το είπαμε. Ποια είναι η αγαπημένη σας? Ότι βλέπουμε κι άλλο. Ποιους άλλους βλέπετε? My Life as Maria 99. Ω, ποιότητα, ναι. Άλλο. Άμι Γιάννης. Άμι για YouTube βλέπετε. Ναι. Για πες τι λέει η Άμι για YouTube. Όχι. Όχι είναι το αυτό το πρόστιχο, το άλλο. Πες το. 1, 2, 3. Τσιου βιου μιου. Εσύ Φωτάρα τι βλέπεις? Εγώ τη βλέπω με μηχανάκια. Motovlog. Motovlog. Ωραίος. Te quiero solo para mí, que nadie más se acerque a ti. Quiero arrancar tus ojos, comerte el corazón. Έχουμε πρώτη στάση στις σπηλιές. Επιβλητικές σπηλιές φυσικές. Θα κάνουμε και ένα 45 λεπτό για μπανάκι, μπουτίτσες και όλα τα σχετικά. Ωραία, για πείτε, πώς είναι οι βουτιές εδώ πέρα? Πολύ ωραία. Να έρθετε κι εσείς. Είναι τέλεια. Δεν ξέρουμε να κάνουμε και βουτιές. Καλά, μόλις ανεβάσαμε την Άγκυρα και σαλπάρουμε για την παραλία της Πούντας που έχει τα κόκκινα χαλίκια. Μαζί μου εδώ ο Φώτης και πάμε για βουτιές για δεύτερο μέρος. Παρτού. And we could be together, maybe. It's getting hard to drink me, baby. I think you know where we'll be, mama. If you don't kiss me under the sun, it's crazy summer. Si me gusta a mí, todo para ti. Κάνουμε την τοποθέτηση προϊόντος Lipton Iced Tea. Έλα Φωτεινή. Lux Iced Tea. Είδαμε όλες οι μάρκες εδώ πέρα για να μην έχουμε παραπονεμένους θορυβούς. Κοιτάξτε τη διαφορά χρώματος που έχω εδώ πέρα με τα νύψια. Αυτά είναι τελείως σοκολατένια, ειδικά εδώ. Εγώ είμαι άσπρος σαν το γάλα. Πόσα μπάνια έχετε κάνει ο καθένας? Εγώ έχω κάνει 200. Απλά θα έλεγα πάνω από 200. Πάνω από 200. Καλά, πάρα πολύ. Εγώ δεν τα μετράω. Εγώ όπως έχετε δει έχω κάνει ένα μπάνιο Μόνο. στο vlog που δεν έχει δει η Κατερίνα εδώ πέρα και με κάνει ρεζίλη. Εγώ το έχω δει. Η Φωτεινή το έχει δει, ο Φώτης δεν ξέρω αν με βλέπει. Α, το έχει δει και ο Φώτης. Μόνο εγώ δεν το έχω εσύ, δει. μόνο όπως είσαι πίσω, θα σε πετάξω στην άκρη. Εντάξει, θα το δω μόλις πάμε κάτω. Και εδώ είναι η υπεύθυνη για όλα, η Ιωάννα μας. ¿Qué hiciste? Hoy destruiste con tu orgullo la esperanza. Hoy empañaste con tu furia mi mirada. Borraste toda nuestra historia con tu rabia. Και εδώ είναι ο φίλος μας ο Πάτρικ. Μόλις τον πιάσαμε και θα τον ρίξουμε πάλι πίσω στο βυθό του μπικίνι. Bye, Patrick! SD Alex Cube, like, subscribe και εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι.
διάλειμμα του, να έρθει να κάνουμε πίτσες. Ό,τι βλέπουμε δεν αναφέρει. Και Νάτος! Κορμί γαλάτι, μια άσπρα πουλιά, γαλάζια μάτια, μαύρα μαλλιά, κόκκινα χείλη στο μακαυτό, τι καλοκαίρι ήταν κι αυτό. Σαν να μιλάτε στο shopping stars. Όχι. Πώς σας φαίνεται η κρουαζιέρα μας? Είναι πάρα πολύ ωραία, είναι τέλεια, τέλεια. Πρέπει να το κάνουν όλοι αυτό το πράγμα. Πρέπει να κολυμπήσουμε σε αυτά τα υπέροχα νερά, τα καταπράσινα, τα γαλάζια. Έχετε ξαναρθεί? Είναι πρώτη φορά. Όχι, βέβαια είναι πολλωστή φορά. Άρα έχει φύγει ο αρχικός ενθουσιασμός. Όχι, κάθε φορά αυξάνεται. Έλα αδερφούλη, άραξε, περνάμε. Τι θέλετε παιδιά μου, καλύτερο καλοκαίρι. Summer 2017, τέλος. Σε βάζω, Εννοείται. Ωραίος. Σ' ό,τι είχαμε ζήσει μέχρι χθες, σ' όλες τις ωραίες μας στιγμές, είσαι με ακόμα αν το θες. Μη κλάψεις μόνο και πες, πες πως δεν με γνώρισες ποτέ. Ήταν οι καλύτερες στιγμές που θα μείνουν πάντα ζωντανές. Κοιτάξτε, έχω χαλί. Πυραράκι, Όχι, ναι. τι είναι, πουχάρα? Κοίτα. Α, τέλειο. Και τώρα θα πάμε στον Αγιάννη, αλλά καθώς πηγαίνουμε εγώ θα απολαύσω το μοχίτο που με έφτιαξε η Γιάννα, το οποίο είναι τέλειο. Θα του βάλω 10 στα 10, γιατί έχει καιρός φλαμίγκο. Καλοκαιρινά ραντεβού πάνω στο σώμα σου. Καλοκαιρινά σ' αγαπώ στην αμμουδιά. Όλο το νησί ένα φωτσάλο στα πόδια σου. Ολόκληρη γη η δική σου αγκαλιά. Λοιπόν, εμείς τι πρέπει να ζητήσουμε τώρα από τον κόσμο? Τι να ζητήσουμε? Μήπως να τους πούμε να γράψουν στα σχόλια εάν έχουν πάει κρουαζιέρα, Πλείς στα Τριζόνια. ή αν έχετε πάει στα Τριζόνια Φωκίδας, ή αν έχετε πάει κάποια κρουαζιέρα, ή αν θέλετε να πάτε κρουαζιέρα και πού θέλετε να πάτε. Για πες μου ρε Φώτη, που είμαστε εδώ τώρα? Γεια σας παιδιά, είμαστε στο Πλανέμι, τέταρτο μέρο του για σήμερα. Πριν λίγο ήμασταν Αγιάννη και Ωραία. κάνουμε εδώ βουτιές. Το με Πλανέμι είναι ένα νησάκι, ας πούμε, κάπως. Ναι, ένα νησάκι που είναι Τέλειο. μόνο με στη θάλασσα, δεν είναι στεριά. Αυτό σημαίνει το νησί άλλωστε. Θα έχουμε επιστροφή μετά, έτσι. Μετά πάμε μπροστά στο μόλο. Θα πάμε να φάμε, Τι θα φάμε? θα δούμε και κανένα γκομενάκι. It's the motherfucking Eagle Double G. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Και κάπου εδώ η κρουαζιέρα μας έφτασε στο τέλος της. Είμαστε πίσω στα Τριζόνια, από όπου και ξεκινήσαμε. Μπορείτε να δείτε λίγο από Τριζόνια πίσω. Και όπως ξεκινήσαμε το vlog, έτσι και θα κλείσουμε με τα όμορφα κορίτσια μας, την Κατερίνα και τη Φωτεινή. Γεια σας. Γεια σας. Subscribe να κάνετε. Έτσι, μπράβο. Τα καλοκαίρινα τα σαν